Για σένα πριγκίπισσά μου. Ζωή μου, είσαι η αναπνοή μου. Όλα μου τα λάθη, τα σωστά και τα παράλογα. Είσαι μέσα σε αυτά και σε αγαπώ παράφορα. Σκέφτομαι και γράφω όλα αυτά για σένα. Κάνω απολογισμό ότι είσαι εσύ για μένα. Είσαι το λουλούδι που κρατώ στα χέρια. Είσαι ο ουρανός με λάβερα αστέρια. Μάλλον είσαι ο άγγελος που περίμενα χρόνια. Στα φτερά να με κρατάει και να με φυλά αιώνια. Όλα αυτά που γράφω είναι το πως νιώθω. Ξέρω είναι νότες σκέψεις του μυαλού μου. Μα είσαι στη ζωή μου αυτό που λέμε πόθος. Χωρίς εσένα δίπλα μου να ζω δεν υπάρχει λόγος. Αν μπορούσα να προσγειωθώ στην αγκαλιά σου και στη λάμψη των ματιών σου να χανά τα λογικά μου. Αν μπορούσες να δεις τι κρύβω στην καρδιά μου, τότε θα βλέπεις πως είσαι η πριγκίπισσά μου. Και λάθος, δεν ξέρω τι να πω. Αυτό που ξέρω είναι ότι σ' αγαπώ. Και σε ευχαριστώ για όλα αυτά που σκέφτεσαι για μένα. Αλλά περισσότερο που δεν είσαι ψέμα. Γι' αυτό και έλα στη ζωή μου. Είσαι η δύναμή μου. Μαζί θα χαράξουμε ετούτη τη ζωή. Αυτή που μου χάρισες απλόχερα εσύ. Και σε ευχαριστώ που κάθε μέρα μου δίνεις πνοή. Γι' αυτό κι εγώ υπότι σου θα μείνω. Το κάστρο μας συνέχεια θα χτίζω. Πιστή σε ένα ορκωμένη η καρδιά μου. Και ο όρκος αυτός είσαι εσύ πριγκίπισσά μου. Μια ανάσα, δύο άνθρωποι, μια ζωή. Ακόμα και στο παράδεισο θα είμαστε μαζί. Τέλος.